έπιασε, η ώρα είναι 7.30 η ώρα και ο καλαφουνός τελειώνει. Ανάψε και τα 12. Τα 12 η ώρα τα παιδιά με ρίμνησαν και κοπίασαν να φτιάξουν αυτό εδώ το ωραίο έθιμο που λέγεται καλαφουνός. Και μπράβο στα παιδιά παρόλο τις αντίξωες καιρικές συνθήκες. Φοβερός, φοβερός, ναι. Γιώργος Πίντζος για το Σκυβιό. Γιώργος Πίντζος. Τελείωσε ο καλαφουνός. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Εδώ καμαρώνουμε τα παιδιά. Ο Σταμάτης βοήθησε τίποτα. Σταμάτης. Γεια σου Βάσο. Ο Σταμάτης βοήθησε μόνο με τηλεπάθεια. Με τηλεπάθεια. Εμείς είμαστε ιδέες. Πελεκάτος ακόμα. Όχι, όχι. Δόλες. Λέει κάτι μπήκε μέσα, πιο μέσα. Νύχτα πια έντραβα. Έλα Καζούλης, πες μας δύο λόγια για τον καλαφουνό. Ανεβάσου. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Συγχαρητήρια. Πάρα πολλά, συγχαρητήρια στα παιδιά. Σήμερα που έγινε καλαφουνό. Συνθήκες. Αέρας, κρύο, ψηλόβροχο. Αλλά είχα σκηνία ισοτική. Για σκληπενή. Ναι, κατάφερε να γίνει νίκητη και να κάνουμε καλαφουνό. Αυτός είναι. Ωραίο. Πάμε. Νύχτος έχουμε βλέπετε. Ανάψε και τα φώτα. Τώρα το κάνω. Έπιασε βροχή, ο τελευταίος κούτσουρας. Συγχαρητήρια στον Πελεκάνο. Πελεκάνο, έλα, τελευταία λόγια. Για το τελευταίο κούτσουρο. Τελειώσαμε και ακόμα και φέτος 2012 και είμαστε ακόμα εδώ. Και νύχτωσε. Και σε 3 ώρες ανάβουμε. Και βρέχει. Νεκτάριες, μπράβο νεκτάριε. Τελείωσε, έτοιμος ο καλαφουνός. Συγχαρητήρια στον πρόεδρο. Πρόεδρε, έπιασε και βροχή, Εννοούμε όλοι! Πάμε με για να καθαρίσουμε! Βράχει και το... έπιασε και βροχή. Έλα Σταματή, πες το. Εδώ είναι που λέμε και τον καλαφουνό που γράψαν και τα παιδιά. Καλαφουνός ο Βλάκας. Ο Βλάκας, ο Ιούδας εκεί πάνω. Ναι. Α, ο Ιούδας. Ο Βλάκας ο Βλακούλης. Μια σκούπα! Αυτό είναι βρεγμένο. Βράχει, εντάξει. Δεν πάθει. Οι ανθρώποι ήτανε... Ά, προστατευτικά, Ήσαν εδώ, πίνανε, τα παρατήσαν εδώ, σκουπιδαριό! Άντε και του χρόνου.